Λευτέρης Ανδρουλάκης. Έφυγε από Πασόκ, βλέπει εμάς και λέει θέλει highlight. Λοιπόν, Λευτέρη μου, άκου. Το έχω ξαναπεί, είχαμε ένα μεγάλο πρόβλημα με το κανάλι των highlights. Επειδή ξέρω προσωπικά τον διευθυντή του YouTube, κάναμε ένα ραντεβού, πήγαμε, εγώ και ο editor, δεν μου τα λέγανε καλά και για να μην χτυπήσω τον διευθυντή του YouTube και έχουμε άλλα τράβαλα, χτύπησα τον editor, τον έδιρα. Τον έδιρα πάρα πολύ. Αν δεν το ξέρει. Αυτή τη στιγμή είναι στο νοσοκομείο. Yeah, I'm thinking I'm back. Είμαι ο διευθυντής του YouTube, το επιβεβαιώνω. Τον έκανα σήκωτο. Είδες. Εντάξει, εμένα ο Τάσος με πήρε για τηλέφωνο προχθές. Εντάξει, είναι, μπορεί να μιλήσει. Δεν τέτοιο μιλάγε, σαν τον Στίβεν Χόκινγκ. Του Με οθόνη, με οθόνη. Όχι ρε. Με οθόνη μου μίλαγε ρε. Έλα. Ωραία. Δύο φανέλες του βάλε. Winomart! Πάμε στο ωραίο μας στο σούπερ μάρκετ. Αυτό το φώτο πάρα πολύ μ' αρέσει, μάγκες, να ξέρετε. Μαλάκα, 1-0 ο Μπαμ και έγινε 1-1 στο 93 και ένα 2 στο 94 ρε μαλάκα με τον Μπέο ρε. Τι γίνεται ρε. Εν τω μεταξύ με τον Βόλο δεν είχαμε κάνει μια καλή ανατροπή νομίζω πριν 2 χρόνια ήταν, πότε ήταν. Σταρψίδι, πού είσαι ρε μαλάκα, στεναχωριέσαι ακόμα. Θα σου φέρω και ένα φίλο μου τον Ποντανίδη. Να παίζετε παρέα, είναι καλός το Ξοβόλιος, θα παίξει Hunter. Λοιπόν μαλάκες, άμα δω να κάνει γκέλα η ΑΕΚ, μαντέψτε. Ο Ντίπης δεν σε παράτησε ρε φίλε, απλά ήρθε να παίξει. Ήρθε να παίξει Champions League αδερφέ, ήρθε να παίξει Champions League. Λοιπόν μάγκες, αυτό το φώτο μου αρέσει πάρα πολύ να ξέρετε. Κάνει συνεχόμενα connect και βλέπει το πανεβάζει στα multiplayer. Δηλαδή η Άση εκεί πήγανε 30. Και άμα συνεχίσει και χτάρεις ανεβαίνει όροφο, δείτε, πάμε πιο ψηλά. Μέσα στη βδομάδα θα την έχεις την PaySafe σου Μπεταρά. Ναι, νάτος ο Μπεταράς, εσύ έχεις κερδίσει PaySafe. Στείλε ένα μηνυματάκι στο News Doubler στο Discord. Επειδή έγινε ο Μπερές λίγο πιο κίτρινος, νόμιζε ο News Doubler ότι θα ξεφύγει. 2-5 γκόλ η Real με κόκκινη Μπαρτσελόνα, μάγκες. Δεν νομίζω να είναι με normal. Τι γίνεται ρε. Βελάκια θέλουμε μάγκες. Εδώ τώρα θέλουμε βελάκια. Και εδώ θα ήθελα βελάκια. Όπα. Σας είπα, αυτό το φρούτο έχει full potential, θέλω βελάκια μας ολέ. Τι έγινε εδώ, το τερματίσαμε και αυτό τέλος. Περίμενε, πιστεύω πολύ πάρα πολύ στο χέρι σου. Πάμε. Θες να ανεβάσεις, θες να κατεβάσεις τον bet, θέλω να το διαλέξεις. Λοιπόν, δεν θέλω να είναι ζυγός αριθμός στο bet. Αρχαία γριέψα. Σίγουρος αριθμός δεν είναι αυτό. Το μπροστά εννοώ, το μπροστά. 15 ευρώ το bet, όχι το αγοραστό. Αυτό εννοώ. Για πάμε λίγο. Το 100 ήρθε ρε παιδιά. Συνέχισε! Συνέχισε! Ναι! Το είπα ότι το πιστεύω με το χαμόγερό σου! Πάμε! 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 Τι είπες πράγματι! Και αλλάζω το παιχνίδι, πάω big gaming! Μου τη λες! Χρησιμοποιώ το χέρι σου! Παίρνουμε 14 χιλιάρικα! Πες και ένα μπράβο! Έχουμε, κάτσε! Μπράβο, χτά! Μπράβο, χτά! Να είστε καλά παιδιά! 2 χέρια, 3 πόδια! Μπράβο, ρε Χριστίνα, Χρυσοχέρα! Κοίτα εδώ! Ωραία παιδιά, αποφεύγω! Τελείωσε το stream, να μείνετε με Χριστίνα και το τσαπίκα. Πιστεύεις πως ήρθε η στιγμή να κάνουμε λίγο Gamble Bros? Το λες. Λίγο έτσι να νιώσουμε μια αδρεναλίνη. Για δείξε. Θα το βαρέσουμε 4,5 λέω συνετά. 4,5 συνετά. Αλλά δεν λέω για τερματισμένα γκάμπλ, λέω να πάρουμε 2 γκάμπλ. Δεν υπάρχει αυτός ο λεξιλόγιος. Είναι 4,5 ρε μαλάκα, είναι 4,5. Εγώ λέω άμα το πάμε 18 να το πάρουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ρε μαλάκα, είμαστε Gamble Bros, αλλά Gamble Bros... Δεν μπορώ, είναι κατά του εαυτού μου. Ρε παιδί μου, οκ, αλλά το Gamble Bros δεν σημαίνει ότι φτάνουμε μέχρι τέλους. Λέμε μέχρι εκεί με παίρνει, μετά θα κασώσει. Ξέρω και πότε να κόβω. Πάντα του. Αλήτης.
Άλλη τιμή πες μια βραδιά. Πάνω του. Πριν το τριχίλιαρο το έβλεπα περισσότερο μετά από την υπερβολά. Άλεξ. Όχι, είσαι Gamble Bro ρε μαλάκα. Τώρα θες να πας μέχρι τέλους, είσαι τρελός. Ναι. Φίλε, συγγνώμη. Όχι ρε Άλεξ. Φίλε, συγγνώμη. Όχι ρε Άλεξ. Συγγνώμη, Όχι, ρε, έχουμε Άλεξ. πέσει γάμισέ τα φίλε. Όχι ρε Άλεξ. Πέσαμε. Πρέπει να ξέρουν, οι Gamble Bros ξέρουν πότε το αφήνουνε. Όποιος θέλει τα πολλά χάρη και τα λίγα. Ήρθε η Κατερίνα πρωί να μας πει τη μαλακίτσα της. Καλό είναι. Πάλι καλά, μαλάκα, το χαμανάκι. Ξαβαρέσει. Το χαμανάκι, έπα! Έσπασε μπρο. Gamble Bros ρε μου νόπανα! Ξαβαρέσει! Βάρα! Βάρα! Σπάστο! Το χαμανάκι όσο τίποτα. Πόσες χιλιάδες θες! Πάλι καλά, γιατί μετά από ένα σημείο μαλάκα λέω γιατί το κάνω αυτό στον εαυτό μου. Γιατί να φτάσω από τώρα ρε μαλάκα λέω 10 χιλιάρικα. Είμαστε εντάξει νομίζω παιδιά. Δεν χρειάζεται να πω τα γνωστά. Δεν υπάρχει δεύτερος παιδιά. Είναι μόνο το Slow Hub και μετά ένα χάος, μια έρημος. Σιγά το ρολόι. Μην αφήσεις. Πάμε ρε μαλάκα, πάμε ρε μαλάκα. Πάρ' το ψηφία. Θέλω να δω το βυθό πρώτα. Πάμε. Νάτος έρχεται ρε. Φέρ' τον επάνω. Μην να την κάνει να βάλε την κουτσαμούρα. Πάμε shut out. Αλλά μπορεί να φέρει καλό ψάρι. Δες. Έχεις αρματώσει τη σουπιά. Δύο κακάκι νομίζω. Οπ! Καλή συναγρίδα! Όχι, όχι, αυτό δεν είναι. Τσαούσι. Τελείωσε. Πάμε. Shut out. Πάμε ρε μαγκά μου. Μάτος! Ήρθε πάνω ρε σου λέω! Θα τον εφέρω τον Ξηφία! Τον είδα ρε, αφού σου λέω τραβάω και μου πήρε. Δεν το άφησα φρένα παιδιά. Όλο το βυθό θα γάμισουμε τώρα. Φέρει και την πότα. Όχι, άμα τα βασιλικής τη ζαργάνα θα την έριχνα μέσα. Αυτός είναι Ξηφίας. Δεν είμαι τέτοιος. Μιλάμε για απίστευτο ψάρι τώρα, βασιλική ζαργάνα. Θα το έκανα και βιντεάκι στο TikTok να μου πούνε μπράβο. Δεν πειράζει. Θα φάμε Ξηφία. Φέρ τον μέσα. Αμάν! Φέρ! Κάτσε γιατί έχω κι άλλες! Έχω κι άλλες σουπιές, περίμενε! Θα γράψει 100. Έχει σοροκάδα σήμερα! Έχει σοροκάδα, πάμε! Έλα να δούμε λίγο το βυθό, ρε! Το βυθόμετρο, πάμε, άνοιξε το! Το άνοιξα! Αρματώνω μια χαρά τη ζόκα. Κοιτάω κάτω. Πού είναι? Κοσάρις πάλι είναι, βαρύς. Φέρ' το φάμε. Κορεκτικό. Φέρ' το, εντάξει. Μπράσκα. Έλα. Κέντρα. Έχει φωλιά. Έσκασε το λιμενικό, σκάσε. Πρέπει να πάμε να το δηλώσουμε. Τέτοιο ψάρι πρέπει να το δηλώνεις. Δεν έχουμε φώτα, κλείς τα φώτα Γιάννη. Πήρα και μια συναγριδούλα, ένα τρακό, μια χαρά. Θα γράψει 100. Ωραία. Πάμε ρε, θα το φάμε πάλι. Κι άλλο Ξηφία θα φέρω. Ωραίος. Δώσ' το να. Κοίτα το. Έτοιμος είναι να το αρπάξει, έτοιμος. Νάτος! Πάλι! Ρε, θα γαμίσω όλο το βυθό! Θα το γαμίσω! Έχω κατέβει κάτω και γαμάω τους Ξηφίες! Τους έχω ξεκολλιά, μη βγείτε! Σήμερα δεν έχει λέπη! Μη φωνάξει το λιμενικό, μην το φωνάξει! Δεν δηλώνω ούτε ένα Ξηφία δεν θα δηλώσω! Δόκτωρ Ξηφίας! Τα πόδια fishing, παιδιά!
Μια χαρά. Πόσο κάνει ο Ξηφίας? Πόσο κάνει? Ο Ξηφίας κάνει μέρη 119 χιλιάρικα παρά 500 ευρώ είμαστε. Πόσο κάνει ο Ξηφίας? Εντάξει, πόσους πήρα, δύο. Δύο Ξηφίας, 40 χιλιάρικα. Εντάξει είμαστε. Είμαι και πιασμένος εδώ μαλακακούμα. Γιατί κοιμήθηκες καλά ρε μαλάκα. Βότκα ροκ, στράβο ροκ, ξύπνα ροκ. Όχι. Τριτρίγκερ θέλω μπρο. Κάμε. Χινάκια αν μπορείς κάτι. Ρίξ το ρε φίλε, ρίξ το ρε φίλε. Το ρίξε μπρο. Μαλάκες το ρίξε. Έτσι είχα κάνει Maxwin. Έτσι το είχα κάνει Maxwin μάγκες. Είναι που λες δύο κορίτσια, Τέπη και Μαριάν, από εδώ Λευκοσία. Viewers. Και μου στείλανε μήνυμα και μου λένε στα 2.500 like έρχομαι. Εγώ γυρνάω και τις λέω, δεν μπορώ να σας φέρω, λέω. Φταίς. Όταν θα είμαι μόνος μου. Λέω άμα έρθει ο Γιάννης να έρθετε. Μόνος μου δεν έρχομαι εδώ να κλείσω το σπίτι μου εγώ. Τι κάνει? Πόσα like έχω? Πιάσα. Α, για σήμερα. Για σήμερα. Δεν θα μιλάω μόνο εγώ. Τι είναι αυτό? Εγώ δεν πάω, εσύ θα καβλαντίζεις. Ναι ρε πες το. Αλλά τι ώρα σου το πάω? Σου το πάω από τις 9. Έκανα τις 10.30 έξω και βόλτα είναι. Μοβάκια εδώ η κόκκινα. Ναι, μοβάκια εδώ, μοβάκια εδώ, μοβάκια εδώ, μοβάκια εδώ. Φαραώ! Και ματζούνια, και ματζούνια, και ματζούνια πολλά. Ματζούνια πολλά, Φαραώ! Το έχω ξαναδεί το έργο! Το έχω ξαναδεί το έργο, χύσαρο! Το γλυκό ρε φίλε, κάτω εδώ πέρα! Ναι! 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 Εντάξει μπρο. Θα πει ο Everbest ένα. Everbest. Πες ένα φρούτο για το Χρήστο 29. Νάτος, έλα ρε μαλακά Χρήστο, πες. Είπες δύο φρουτάκια δεν έχει. Ναι, πες! Εγώ είμαι. Πατημένο είναι ρε. Secret Fortunes. Πού το βρήκε πάλι αυτό? Κοίταξε να μην έχει πάλι τέτοιο Δεν το έχει. Μας κάνει πλάκα αυτό ρε. Μας περιπέζει ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος μας περιπέζει. Ο μόνος που... Έλα ψυχούλα μου. Δεν έχει αγοραστό το TNT Bonanza. Και δεν έχει πραγματικό. Αχ. Τι? Τέτοια του κάνετε. Τέτοια του κάνετε. Χριστό. Χριστάρα μου. Χριστάρα. Έλα να τα βρούμε, έλα να τα βρούμε. Εγώ και εσύ. Εντάξει, μην ακούς κανέναν. Το έχω πάρει, τώρα έτσι. Χριστάρα μου. Ένα φρούτο ρε φίλε. Χρήστος 29. Θέλω να δω τον Χρήστο του 29. Να μου γράψει ένα φρούτο της πραγματικής. Πώς το κάναν time out. Άμα το κάναν time out, αλήθεια, άμα έγινε. Νάτος. Book off. Pragmatic. Περίμενε. Ο Χρήστος θα σας το κάνω copy paste. Book off Μπομάτζα. Σταρά, είμαστε πόσα άτομα εδώ πέρα και περιμένουμε. Χαλάρωσε, φάει μια σοκολάτα, έρθει λίγο στα ίσια σου. Μην ακούς τίποτα από φωνές στο μυαλό σου ή οτιδήποτε, είναι όλα στο μυαλό. Χαλάρωσε, πάρε βαθιές ανάσες, θα ξενερώσεις λιγάκι. Γράψε ένα φρούτο από την πραγματική αδερφέ. Να πάρουμε ένα γαμημένο αγοραστό ρε Χριστάρα. Χρήστο, γράψε ένα φρούτο ρε φίλε, ένα φρουτάκι πραγματική αδερφούλη. Ρε Χρήστο μου, Χρήστο, χάνω τα λογικά μου, Χρήστο. Και έτσι ο Βολύμπος το έχει παίξει άλλο. Χριστό! Έλα, μαλάκα! Έλα, μαλάκα! Έλα! Περιμένουμε εδώ πέρα 5.000 άτομα μας πίσω ένα κολόφρουτο! Όλα στο μυαλό σου, ρε Χριστό! Μην το πίνεις όλο, ρε Χριστό! Εδώ έχουμε παίξει 10.000 φρούτα! Περιμένουμε εσένα! Έχεις πει 3 φρούτα τα οποία δεν έχουν αγοραστό, άλλα φρούτα δεν είναι της πραγματική και λες άλλο φρούτο που έχουμε παίξει! Θα μας τρελάνεις, ρε Χριστάρα! Δεν είσαι εσύ! Όχι ρε, ο Χρήστος το κάπου. Εντάξει τώρα, ρε! Χρήστος 29, ρε αδερφούλη μου! Α, το καινούριο θέλει, έχεις κράμα. Μπράβο ρε Χριστάρα μου. Είδες που τα βρήκαμε. Συνεννοηθήκαμε ρε Χριστάρα. Είδες πόσο ωραίο είναι. Πάμε, μπράβο Χρήστο όλοι. Μπράβο Χρήστο 29. Κλαπ. Όλοι. Μπράβο Χρήστο 29. Ένα κλαπ στο chat. Ποιος ήταν ο αδερφούλης που το είπε? Κοίτα εδώ πως θα σε τιμήσω αδερφέ μου. Κοίτα εδώ πως θα σε τιμήσω. Με πολύ δυνατό πάτημα για πάρτι σου και πάμε. Εδώ θα έχει απ' όλα, τις μπόμπες του, τα πάντα του. Συνέχισε. Συνέχισε. Κάναμε, μπήκαμε μύτα, είπε ο Μάικ. Ρε μαλάκα Μάικ, σε φωνάζαμε 3 ώρες. Και άμα λέμε ψέματα, ρώτα και το chat. Γεια σου τα μπέιπ. Που σε ρε τα μπέι, παιχταρά μου. Βάραντι.
Δεν γίνεται, 2 spins είναι αυτό, θα θέλουμε. Μπράβο, 4 spins. Πάμε ρε μαλάκες. Είναι καλό πάτημα μπρο. Έχουμε και ένα σημείο που το θέλουμε να γίνει χρυσό. Για πάμε λέγω. Μπράβο, τώρα βάρα το χρυσό. Μπράβο. Φύγαμε. Βάρα το χρυσό. Κι άλλο. Ωραία. Ομορφιέρ. Πάμε τώρα. Και αυτό δεν πειράζει. Πάμε. Βάρα την. Ωραία, άλλες 2. Πάμε ρε μαλάκες. Πάμε για καταστροφή. Πάμε για καταστροφή. Πάμε για καταστροφή μαγκές. Πάμε για καταστροφή. Οκ, φύγαμε. Αυτό είναι πολλά, μα το βαρέσει. Θα το βαρέσει μπρο. Ωραίο. Βάρα το ρε. Δεν πειράζει. Πάμε. Πάμε. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο! Ξαναβάρα το! Πάμε για πολλά. Δεν έχουμε τελειώσει. Πάμε. Πάμε. Βάρα το άλλη μία! Ξαναβάρα το εκείνο! Μαλάκα και πάλι είναι πολλά μπρο. Δύο μαζί! Πάμε. Και δώσ' του τώρα. Και τα δύο! Το λέγα! Βάρα και Πάμε. Ξαναβάρα! Πώς μας έχωσε εδώ τους καβλιάριδες. Πάμε ένα καλό. Έλα μια καλή. Βάρα το. Ναι! Ξανά! Τώρα περίμενε. Δεν τη βαράει. Περίμενε. Δεν πειράζει. Για βρείτε το καβλιάρι που φώναζε Mining Grass. Punk rocker, down the rails. Μαντάμ, πω μου αρέσετε μαλάκες. Με έχετε βρει τώρα εμένα που δεν ζητάω φρούτα και με παίρνετε μονότερμα. Fireportal, αγοραστό, Big Bass, το ένα, το άλλο. Ήρεμα. Λάκι κάτσε. Κάτσε περίμενα. Όχι ρε αδερφέ, δεν βγάζω το γυαλί γιατί μου έχει πέσει το ένα μάτι λίγο πιο κάτω από το άλλο. Ένα χαλαρό blackjack, ναι. Εγώ και χαλαρό blackjack είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεσαι, να ξέρεις. Πώς χαμηλώνει τώρα η μαλακία. Ρε Πανώ! Πανώ! Κάμω το σπίτι μου! Ρε Πανώ! Πώς χαμηλώνει ρε μαλάκα αυτό! Μα μιλάμε την τράπεζα ρε μαλάκα. Εντάξει, το χαμήλωσα. Sorry. Νευρίασε. Τελευταίο. Νιόικ. Μείνω πάνω. Είμαι πολύ καλός, μαλάκα. Είμαι πολύ καλός, όντως. Μπράβο μου. Κοίτα, μπράβο μου και πάλι. Λοιπόν, όχι, εντάξει, έλα. Άλλη μια. Νιόικ. Εντάξει είμαστε! Εντάξει είμαστε, θα μου πείτε. Τι λέει το balance? Μήπως λέει 50? Θα φύγω. Γεια σου ρε Φάιροχιάν. Θα φύγω. Μπράβο μου και πάλι. Μπράβο μου ξανά και ξανά. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Συγχαρητήρια Μπρουξάρα. Μπράβο Μπρουξάρα.